Αρίων 1, Ηφαιστός 1. Μπράβο Ελένη. Αυτό είναι. Έλα πάμε. Μπράβο. Πάρει. Μπράβο, δικό μας. Έλα Φέδρα. Έλα Φέδρα. Αλλάξτε θέσεις. Μπράβο. Πάρα πολύ καλό. Πάμε. Τέλειο. Περάστε. Μπράβο Αντωνία. Μπράβο Αντωνία. Το γήπεδο 9, Αρίων 5. Γήπεδο 9, Αρίων 5. Μπράβο, πάνω sana. Πολύ ωραίο. Είναι συγκεκριμένη. Χαλαρός. Έξω το θα. Παρήθηκε. Όπα, στοπ. Βάλα. Στοπ.